Γεια σας! Καλώς ήρθατε λοιπόν και σε αυτό το βίντεο live. Είμαι η Ευγενία Κοκράνη, για όσους δεν με γνωρίζετε, Leadership Business Coach, με εξειδίκευση στο Relationship και Executive Coaching. Υποστηρίζω τους ανθρώπους στην προσωπική και επαγγελματική τους ανάπτυξη, να φέρουν περισσότερη ευημερία, αυθονία και αγάπη στη ζωή τους με αρμονία, να ζήσουν σχέσεις αρμονίας σε προσωπικό και επαγγελματικό επίπεδο. Σήμερα λοιπόν στο live μας, το θέμα μας είναι μήπως έχεις τοξικές συνήθειες. Ξέρετε, δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε πολλές φορές τις ίδιες μας τις συμπεριφορές, με αποτέλεσμα να προσελκύουμε τους ανάλογους καθρέφτες, ώστε να δούμε τελικά, αν το δούμε, αυτό που εκδηλώνεται μέσα από μας, στη ζωή μας. Οπότε λοιπόν σήμερα το θέμα, μήπως έχεις τοξικές συνήθειες, θα αναλύσουμε πώς και γιατί όλο αυτό και αν συμβαίνει στον εαυτό μας και στη ζωή μας. Ποιες είναι οι συνήθειες που έχεις στην καθημερινότητά σου που επηρεάζουν την υγεία σου, όχι με θετικό τρόπο. Και αυτό έχει να κάνει με συνήθειες οι οποίες έχουν υιοθετηθεί. Δηλαδή, τις μάθαμε, χωρίς να τις έχουμε συνειδητοποιήσει. Και έτσι είναι σαν ένας αυτόματος μηχανισμός. Οπότε μέσα λοιπόν από τη δική μου αυτογνωσία, εδώ και 20 χρόνια και εκπαίδευσης, έμαθα ότι κάθε ασθένεια έχει μία συναισθηματική κατάσταση και συμπεριφορά, η οποία εκδηλώνεται στη ζωή μας με πάρα πολλούς και διάφορους τρόπους. Και το αποτέλεσμα το βλέπουμε μετά στην κατάσταση που ζούμε. Οπότε για να έχουμε υγεία σωματική, ψυχική, συναισθηματική, νοητική, αλλά και υγιείς σχέσεις σε προσωπικό και επαγγελματικό επίπεδο, χρειάζεται να διαχειριστούμε τα συναισθήματά μας και τις συμπεριφορές μας. Έτσι λοιπόν, μέσα από όλη αυτή τη γνώση που εισέπραξα όλα αυτά τα χρόνια εργάζοντας και σε προσωπικό επίπεδο αλλά και σε επαγγελματικό επίπεδο, τη γνώση όλη αυτή την έχω συλλέξει και δημιούργησα το σεμινάριο Detox με αγάπη. Έχει όλη τη γνώση που αποκόμισα όλα αυτά τα χρόνια στο δρόμο προς την αγάπη του εαυτού και την αυτογνωσία. Το να γνωρίσω και να απαντήσω στα δικά μου γιατί, για τη ζωή μου. Και φυσικά να θεραπεύσω τον εαυτό μου από διάφορα πράγματα τα οποία δεν έπαιρνα απάντηση και εξήγηση ιατρικά. Από τους γιατρούς ήταν η απάντηση, ήταν η συνταγή και με αυτό θα θεραπευτείτε. Για λίγο. Άντε πάλι. Ξανά τα ίδια. Με αποτέλεσμα αυτό με έκανε πια μετά από μια δική μου κατάσταση προσωπική υγείας να επιλέξω να μάθω το γιατί και για ποιο λόγο μου είχε συμβεί. Έτσι ξεκίνησε όλο αυτό το ταξίδι της αυτογνωσίας και της αυτοθεραπείας, το οποίο με έχει φτάσει ως εδώ, με εμπειρίες είτε δύσκολες είτε και εύκολες, αλλά όλα είναι γνώσεις στη ζωή. Και έτσι λοιπόν μέσα από όλο αυτό το κομμάτι και από όλη αυτή την εκπαίδευση που στη συνέχεια επέλεξα να λάβω για να μοιραστώ και με άλλους ανθρώπους, ώστε να μπορέσουν να υποστηρίξουν τον εαυτό τους και τη ζωή τους, το μοιράζομαι ως coach πλέον μαζί σας. Σε αυτό το σεμινάριο λοιπόν έχει όλα αυτά που χρειάζεται ένας άνθρωπος
να μπορέσει να υποστηρίξει τον εαυτό του στις προκλήσεις που έχει να αντιμετωπίσει, αλλά με αγάπη προς τον εαυτό του και προς τους άλλους φυσικά. Ώστε γιατί, γι' αυτό ονομάζεται detox. Αποτοξίνωση λοιπόν, αλλά με αγάπη. Όχι με καταπίεση, όχι με βιαστικά, με διαχείριση και αναγνώριση όλων αυτών των μαθημάτων που έχουμε μπροστά στη ζωή. Γιατί αν δεν συνειδητοποιήσουμε κάτι, δεν μπορούμε να το ξεπεράσουμε και να πάμε στο επόμενο. Θα γυρίζει πίσω και ίσως να είναι και σκληρότερο το μάθημα, μέχρι να το αντιληφθούμε, να το συνειδητοποιήσουμε. Κάποιες φορές πιστέψτε με ότι είπα έλεος, γιατί δεν υπάρχει γιατί. Το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε τι είναι αυτό που έχουμε μπροστά μας, για ποιο λόγο το συναντάμε και για ποιο λόγο το επιλέξαν αυτό το μάθημα, είτε ως ψυχές, είτε ως άνθρωποι. Για να μπορέσουμε να πάμε τη ζωή μας στο επόμενο επίπεδο. Γιατί δεν μπορούμε να πάμε πουθενά, να προχωρήσουμε σε κάτι καλύτερο, εάν πραγματικά δεν βγούμε από αυτό το υπάρχον μάθημα που συναντάμε ήδη μπροστά μας. Αυτό είναι όλο. Οπότε, τι παραπάνω χρειαζόμαστε από αγάπη. Η αγάπη λοιπόν είναι η δύναμη που κάνει τα πάντα σε αυτόν τον κόσμο. Είναι το θαύμα του κόσμου για μένα. Και είναι αυτό που φέρνει θαύματα στη ζωή μας. Μόνο η αγάπη κάνει το θαύμα της. Οπότε, μέσα από τη δύναμη της αγάπης, αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα. Από τη μεριά του πόνου και του φόβου, όχι. Μέσα από την αγάπη, ναι. Πολλά γίνονται. Τώρα θα μου πείτε, μα πώς? Ναι, μπορούμε. Γιατί δεν μάθαμε τι σημαίνει αγάπη από παιδιά. Δεν μπορέσαμε να μάθουμε τι σημαίνει να έχουμε συμπεριφορές μέσα από την αγάπη. Γιατί η αγάπη ως ενέργεια, ναι, έρχεται, αλλά το θέμα είναι όμως ότι χρειάζεται και τη δράση, η αγάπη και την πράξη της αγάπης, ώστε να περιβάλλει και τη ζωή μας. Οπότε λοιπόν, μέσα από αυτό το σεμινάριο, έχω συλλέξει όλα όσα χρειάζεται κάποιος να δημιουργήσει τη ζωή του πλέον με αγάπη. Με τρόπους, συμπεριφορές, συνήθειες, συνειδητοποιήσεις μέσα από αυτό το μονοπάτι, ώστε να αποτοξινώσει τον εαυτό του και τη ζωή του. Και να έρθει η υγεία σε προσωπικό επίπεδο και σε επίπεδο στη ζωή του. Γιατί η υγεία είναι και στον εαυτό μας, αλλά είναι και η υγεία και στη ζωή μας. Αν έχουμε υγιείς σχέσεις, αν έχουμε υγιείς συμπεριφορές, τότε υπάρχει μια υγεία παντού στη ζωή μας. Και το θεωρώ πολύ σημαντικό να εργαστούμε προς αυτή την πλευρά της υγείας. Και υγεία έχουμε μέσα από την πλευρά της αγάπης. Δεν μπορούμε να έχουμε αλλιώς. Γιατί ένας άνθρωπος που είναι μέσα από αυτό το μονοπάτι της αγάπης, φέρνει υγεία στη ζωή. Και στον εαυτό του, και στο περιβάλλον του, και στην κοινωνία, παντού. Η αγάπη λοιπόν, εκτός από ενέργεια, που είπαμε ότι είναι μια δύναμη που κινεί τα πάντα όλα αυτά στον κόσμο μας, θέλει λοιπόν και τη δράση και την πράξη της. Οπότε, για να δημιουργήσει τις συνθήκες
και τις καταστάσεις και στη ζωή μας. Έτσι λοιπόν σε αυτό το σεμινάριο, το Detox με αγάπη, έχει όλα αυτά τα εργαλεία και τη γνώση που χρειάζεται ο καθένας μας να αποκομίσει ώστε να δημιουργήσει τη ζωή του μέσα από αυτή την πλευρά της αγάπης. Να πάρει όλη αυτή τη συνειδητοποίηση και την επίγνωση και να υποστηρίξει και τον εαυτό του, τη ζωή του σε προσωπικό και σε επαγγελματικό επίπεδο. Λοιπόν, πάμε στη συνέχεια να πούμε 2 λόγια τι είναι αυτό που βιώνουμε γενικώς και το έχουμε δει ότι έτσι είναι η ζωή. Γιατί απλά έτσι μάθαμε μέσα από διάφορα που ζήσαμε, είτε σε οικογενειακό περιβάλλον, είτε μέσα από το κοινωνικό περιβάλλον και από όλα αυτά που εμείς το λέμε ζωή. Οι τοξικές συνήθειες πολλές φορές είναι ασυνείδητες. Δεν τις έχουμε συνειδητοποιήσει. Και αυτό γιατί είτε τις έχουμε πάρει ως παιδιά από το οικογενειακό μας περιβάλλον και το θεωρούμε ότι είναι κάτι φυσιολογικό, ότι έτσι ακριβώς είναι. Οπότε αυτό είναι ένα αυτοματοποιημένο σύστημα. Δεν έχουμε συνειδητοποιήσει. Θέλουμε πολλές φορές την αλλαγή, θέλουμε να βιώνουμε καλύτερα συναισθήματα, καλύτερες καταστάσεις στη ζωή μας, αλλά πάρα πολλοί μου λένε ότι ναι, έχω κάνει προσπάθειες, αλλά τελικά δεν γίνεται τίποτα. Γιατί κάτι γίνεται και χαλάει. Ναι, γιατί σε αυτό το κομμάτι που χρειάζεται να βάλεις τη δράση σου και να γίνει πράξη, χρειάζεται να έχεις και τα ανάλογα εργαλεία, ώστε να αντιμετωπίζεις αυτή την πρόκληση που συναντάς μπροστά σου. Και θα έχεις τα ανάλογα εργαλεία, ώστε να μπορείς εσύ ο ίδιος η ίδια να κάνεις την ανάλογη συνειδητοποίηση, ώστε να παίρνεις την επίγνωση μέσα από όποια διαδικασία και είναι αυτή και να μην προσκολάσαι εκεί. Όπως λοιπόν είπαμε, οι ασυνείδητες συμπεριφορές εκδηλώνονται μέσα από εμάς και χωρίς να τις συνειδητοποιούμε και πολλές φορές και χωρίς να τις θέλουμε. Δηλαδή κάνουμε κάποιες πράξεις και μετά μετανιώνουμε. Λέμε, γιατί να το κάνω αυτό, γιατί να το πω αυτό, ας πούμε. Δεν ήθελα να συμπεριφερθώ έτσι ή δεν ήθελα να μιλήσω έτσι ή θα ήθελα να είχα φερθεί καλύτερα. Εγώ δεν είμαι έτσι πολλές φορές, μπορεί να έχεις πει. Για ποιο λόγο γίνεται αυτό, ενώ εγώ έχω έναν τρόπο άλλο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί απλούστατα δεν έχει γίνει συνειδητή μια αυτοματοποιημένη συμπεριφορά, δηλαδή ασυνείδητη. Δεν την έχει συνειδητοποιήσει το πώς γίνεται μέσα από σένα. Οπότε, αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να μπούμε σε μια διαδικασία συνειδητοποίησης, να γνωρίζουμε τι είναι αυτό που έχουμε να κάνουμε, ώστε να μην βρισκόμαστε σε μια επανάληψη των καταστάσεων, να μην μας έρνουν οι καταστάσεις, παρά να είμαστε εμείς στη θέση του ηγέτη των καταστάσεων, να στεκόμαστε και να προχωράμε. Παράδειγμα, ας πούμε, θα σας πω ένα πιο απλό παράδειγμα που μπορεί να σας έχει συμβεί, ας πούμε, και έχει συμβεί σχεδόν σε όλους μας. Ενώ λέμε ότι θα κάνω μια ανάλογη διατροφή. Έχεις το πρόγραμμά σου όλο αυτό, είσαι ευχαριστημένος. Σου αρέσει που έχεις μπει σε αυτή τη διαδικασία. Γνωρίζεις αυτά που χρειάζεται να φας για σένα, για το όφελό σου, για την υγεία σου, για την καλή σου ευεξία. Αισθάνεσαι ήδη όμορφα, χαίρεσαι γι' αυτό. Και όμως έρχεται μία κίνηση, μία συμπεριφορά του εαυτού σου που πας και τρως και αυτό και εκείνο και το άλλο. Όλα αυτά που είπες ότι δεν θα τα φας. Γιατί δεν σου είναι χρήσιμα. Και γιατί το κάνεις αυτό? Επειδή δεν γνωρίζεις ή δεν κατανοείς? Όχι. Απλούστατα. Ο νους έχεις συνειδητοποιήσει ότι αυτό
δεν μου χρειάζεται. Το σώμα όμως που έχει τη συνήθεια λειτουργεί και εκπέμπει να πάει εκεί και να κάνει αυτή την πράξη. Ναι, θέλω να φάω. Οπότε εδώ είναι μια εργασία που υπάρχει ο τρόπος και γίνεται με έναν πολύ ωραίο τρόπο και ξεπερνάμε και αυτό, όπως και πολλά άλλα πράγματα. Γιατί χρειάζεται να φέρουμε σε ισορροπία αυτά που θέλουμε με τον εαυτό μας και με αυτά που ήδη το σώμα μας βιωματικά, αυτοματοποιημένα είπαμε, πάει να κάνει. Γιατί έχει μέσα του όλη αυτή την καταγραφή και πάρα πολλές πληροφορίες. Οπότε εδώ τι χρειάζεται? Να βάλουμε σε εγρήγορση το νου, τι χρειάζεται να κάνει, να γνωρίζει δηλαδή. Και μέσα σε αυτό το σεμινάριο θα μπούμε στη διαδικασία στο να συνειδητοποιήσουμε τους μηχανισμούς αυτούς και πώς μπορούμε να τους διαχειριστούμε με πολύ αγάπη προς τον εαυτό μας. Δεν χρειάζεται πια να γίνουμε αντίπαλοι με τον εαυτό μας, θα πάρουμε αγκαλιά τον εαυτό μας. Γι' αυτό μιλάμε με αγάπη. Αγκαλιάζουμε τον εαυτό μας, αγκαλιάζουμε όλα αυτά που ήδη συνειδητοποιούμε, βλέπουμε και έτσι τα προσπερνάμε. Οτιδήποτε πάμε σε αντίσταση και σε σύγκρουση και σε επίθεση, δεν θα φέρουμε αποτέλεσμα. Μόνο με την αγάπη και με τον τρόπο, δηλαδή με πράξεις και συμπεριφορές αγάπης. Πάμε λοιπόν στο επόμενο κομμάτι, νούμερο 2. Λοιπόν, γνωρίζεις ότι αυτή η συμπεριφορά σου να μιλάς με θυμό, με εκνευρισμό, ότι δεν θα σε ακούσει κανείς και αυτό που αισθάνεσαι είναι για σένα επίπονο. Όμως το επαναλαμβάνεις. Αλήθεια, δεν το ξέρεις, δεν το συνειδητοποιείς, ότι αυτό δεν το χρειάζεσαι, ότι δεν σου είναι χρήσιμη αυτή η συμπεριφορά σου, ότι δεν θα εισακουστείς με αυτόν τον τρόπο και ότι δεν επικοινωνείς με τον σωστό τρόπο. Το γνωρίζεις. Όμως γιατί το κάνεις? Για ποιο λόγο? Σε ωφελεί? Αν ρωτήσεις τον εαυτό σου και αν δεις μετά πώς αισθάνεσαι, αυτό τι είναι αγάπη για σένα? Όχι βέβαια. Σπάνιο είναι άνθρωποι που αρέσκονται με αυτή τη συμπεριφορά. Υπάρχουν άνθρωποι που τους αρέσει να θυμώνουν γιατί αισθάνονται μετά πολύ καλά. Υπάρχει και αυτό. Δεν θα πούμε όμως σε αυτό το κομμάτι, θα μπούμε στο κομμάτι. Μιλώ για ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά θα θέλανε να αισθάνονται πολύ καλύτερα και να έχουν μια καλύτερη συμπεριφορά. Πρωτίστως και για τον εαυτό τους. Γιατί τα άτομα που έχουν συνηθίσει με αυτόν τον τρόπο και αρέσκονται να προκαλούν αυτού του είδους τις συμπεριφορές, ανήκουν σε μια άλλη κατηγορία. Ήδη έχουν μπει σε μια διαδικασία που είναι έτσι παράγουν την ενέργειά τους. Αυτός είναι ο τρόπος που επικοινωνούν. Αυτή είναι η ενέργειά τους, με αυτόν τον τρόπο ζουν. Μέσω αυτής της ενέργειας. Οπότε εκεί, αν κάποιος θέλει να τα αλλάξει, ναι, αλλά μιλώ για τους ανθρώπους που αυτή τη στιγμή θέλουν να μπουν στη διαδικασία της εξυγίανσης. Δηλαδή τι? Να φύγουν από όλες αυτές τις συμπεριφορές οι οποίες η αλήθεια είναι ότι παγιδεύεσαι χωρίς να το συνειδητοποιήσεις. Και λες, ρε παιδί μου, για ποιο λόγο να το ζω αυτό ή να αισθάνομαι έτσι? Γιατί ενώ μπορεί να είσαι μέσα στην καλή χαρά, συμβαίνει κάτι και πέφτει πάλι η ενέργειά σου. Χάνεις όλο αυτό το ανέβασμα που έχεις και κερδίζεις κάθε φορά εσύ, με το δικό σου τρόπο. Εκεί αυτό το κομμάτι λοιπόν είναι που αξίζει να βρεις τον τρόπο της διαχείρισης όλης αυτής. Γιατί ένας άνθρωπος που έχει ναρκισσιστικές συμπεριφορές, χρειάζεται να εργαστεί με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Λοιπόν, το coaching απευθύνεται σε ανθρώπους που θέλουν να εργαστούν και να δουλέψουν με τον εαυτό τους, που θέλουν να πάρουν την επίγνωσή τους
και να δώσουν λύση και με πρακτικούς τρόπους και να μπουν στη δράση. Να κάνουν πράγματα οι ίδιοι που επιλέγουν να κάνουν εκείνοι πράγματα. Οπότε λοιπόν, εδώ είναι το πώς μπορείς να μην βγαίνεις από το κέντρο σου και να μπορείς εσύ να το διαχειρίζεσαι. Υπάρχουν τρόποι και εργαλεία που μπορείς να το διαχειριστείς όλο αυτό. Πολλές φορές μπορεί να συμπεριφέρεσαι στον εαυτό σου άσχημα, με κριτική, με επίκριση, να μιλάς υποτιμητικά και μετά πώς νιώθεις. Ποιο είναι το συναίσθημα που σου αφήνει όλο αυτό. Τι αισθάνεσαι. Και για ποιο λόγο το κάνεις αυτό. Τι έχεις να πάρεις μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Σε τι θα σε ωφελήσει. Αναρωτήσου λίγο. Ακόμα και σε αυτή τη συμπεριφορά, εάν το ζεις αυτό, υπάρχει ο τρόπος να το υπερβείς και να πάρεις τη δική σου συνειδητοποίηση, τη δική σου επίγνωση, ώστε να γνωρίζεις για σένα τι χρειάζεται να κάνεις από εδώ και πέρα. Γιατί τα λάθη μας είναι σκαλοπάτια δύναμης. Και φυσικά η κριτική προς τον εαυτό μας δεν ωφελεί πουθενά. Χρειάζεται να έχουμε διάκριση και να πάρουμε τη συνειδητοποίηση, το μάθημα. Νούμερο 4. Αν γίνεσαι το παιδί για όλες τις δουλειές, αυτό μπορεί να σε εξουθενώνει. Δυσκολεύεσαι να πεις όχι. Είσαι people pleaser. Το καλό παιδί δηλαδή. Για όλες τις δουλειές. Εδώ